πουτάνα. Η πιο γλυκιά μάνα είναι η δικιά σου η πουτάνα. Αγαπώ τη μάνα σου. Ναι, την πουτάνα. Τη μάνα σου. Γιατί είναι και γαμό. Ναι, την πουτάνα. Την αγαπώ. Αγαπώ τη μάνα σου. Ναι, την πουτάνα. Τη μάνα σου. Γιατί είναι και γαμό. Ναι, την πουτάνα. Την αγαπώ. Είμαι μαμόθρευτο αλλά με τη δικιά σου μάνα. Με ξέρει πιο καλά και από τον πατέρα σου η πουτάνα. Δεν μου αλλάζει πάνω αλλά δεν με πειράζει. Γιατί έκλεισα τα 20 και ακόμα με δηλάζει. Της ρουφάω τα δεις για τα μάλα αλλά δεν βγάζει γάλα. Κάνει τον μπούτσο μου τραμπάλα, μήπως θέλεις κι άλλα τακτικά. Στα προκαταρτικά της βάζω κολοδάχτυλο, χαμω χωρίς καπότα και μου σκουπίζει τον υδρότα με μωρό μάντιλο. Μαρτούζες με το σεξ, πήριμο τρεφύρι αλκοόλ. Τσιμπούκια με το πάτσι, τουαλέτε στο δεμόλε. Φίνι χίνουμε και τους δίνουμε τώρα το Winnie τον αρκούδο. Με τη μάνα σου δεν γαμάς μουνί, γαμάς βελούδο. Αγαπώ τη μάνα σου. Ναι, την πουτάνα. Τη μάνα σου. Γιατί είναι και γαμό. Ναι, την πουτάνα. Την αγαπώ. Αγαπώ τη μάνα σου. Ναι, την πουτάνα. Τη μάνα σου. Γιατί είναι και γαμό. Ναι, την πουτάνα. Την αγαπώ. Μη βιαστείς να πεις πως είμαι βιαστής. Η μάνα σου μου είπε γάμα με μα μην το πεις. Και σκύβεις τη ζούλα και μου ζούλα και τις μπάλες. Όπως έκανε και η αδερφή σου τις προάλλες. Ή πριν 5-6 μήνες να σου θυμίσω που ξεπαρθένιασα τον πατέρα σου από πίσω. Όμως κάθε μέρα φασολάδα παρέθηκα. Πρέπει να γαμίσω νέο αίμα και ποιο σκέφτηκα. Ναι, την πουτάνα. Πιο πουτάνα από όλες είμαι εγώ. Όχι, δεν όχι, εγώ είμαι πιο πουτάνα. Γαμώ, έχω τα σκύπτρα της πουτανιάς. Είμαι η βασίλισσα της πουτανιάς. Πρώτα της έχεις το χαβαλέ, έτσι πάει. Μετά θέλει σχέση, αλλιώς σε παρατάει. Μετά τη βλέπει η κοπελιά μου νάρα μεταξύ μας. Κάσε και στην κούκονε και πάρε την ψωλή μας. Σου λέει θέλει χάπια, αγάπες και λουλούδια. Αλλιώς bye bye, έχει κι αλλού λιγούρια. Έλεος αγκλένε για να της λυπηθείς. Πόρνες παραμένουνε κι εγώ νταβατζής. Πώς να το δεις αφού θέλω να τα στείλω. Οι κοπελιές γουστάρουνε μάγκες πουτσα και ξύλο. Εσύ Ματίας δεν σε βλέπω καλά. Άλλο σας την πηδάει και άλλο στα πονά. Άλλο τόνα, άλλο τ' άλλο, άλλο πουτσα, άλλο σχέση. Άλλο να τη γαμάς και άλλο να της αρέσει. Πάρε μια γεύση από τι ακολουθεί. Στα 4 σε θέλω να σου σκίσω το μουνί. Η πιο καλή μου φίλη από δυτικά μπουστράκια. Και όλα τα κορίτσια μου φορέσανε στριγκάκια. Δεν τη βλέπω γόης, μα πάντα σας το δίνω. Επάνω στα βυζάκια σας την πίνω και σας χύνω. Όλες κοπελιές, ξανθιές μα και μελάχρινες θέλουν πουτσα και ξύλο. Ναι, πουτσα και ξύλο. Τη βλέπουνε καυτές πουτάνες, μένουνε κουτές. Θέλουν πουτσα και ξύλο. Ναι, πουτσα και ξύλο. Γι' αυτό δώσε μου τα φρούτα κοπελιά. Σήμερα το βράδυ θα σου κάνω μαγικά. Ο Χουντίνι δεν με μπροστά στα κόλπα μου. Έλα να δεις τι κρύβω κάτω μια καπότα που και που πουτσα θα φάτε και μετά θα σε φυτώ. Για να καταλάβεις τι σημαίνει αρσενικό. Στην πλάτη σου θα στρίζω τα τσιγάρα που θα πιω. Και θα έχω και καβάτσα κάμερα για να τα δω. Τα χάλια μου, τα χάλια σου και το καυτό γαμίσι. Να ξέρεις πόσο πούτσος μου αργεί για να σε χύσει. Τώρα που οι πιο πολλές την είδανε και τζίβες. Φέρε μου ουίσκι να τσουμπρίσουμε και βίβες. Έχω τόσες ρήμες για όλους τους αλήτες. Για όλα τα τσακάλια και τους ασφαλίτες. Όλες τις κομπίνες, ρήμες για βιτρίνες. Γουστάρω τις γυμνάστριες μα και τις μπαλαρίνες. Όλες κοπελιές, ξανθιές μα και μελάχρινες θέλουν πουτσα και ξύλο. Ναι, πουτσα και ξύλο. Τη βλέπουνε καυτές πουτάνες, μένουνε κουτές. Θέλουν πουτσα και ξύλο. Ναι, πουτσα και ξύλο. Έχω έναν φίλο, όπως λέει και ο δικαστής, που γουστάρει να σε πάρουμε μαζί θα τρελαθείς. Χαθήκανε οι κόμενες που ψάχνανε τους άντρες, τώρα ψάχνουν τα λεφτά και τους τζαμπαμάγκες. Μετά όμως ξενερώνουνε και θέλουν εμπειρία. Εσύ το βάζεις μέσα και αυτή γίνεται κυρία. Ωραία τα αστεία, μα η αλήθεια είναι μία. Στα μέρη μου οι κόμενες είναι μισθή μοιχεία. Γουστάρω που είναι σεξι, ναι, και ποιος αντέξει. Σε γάμισα, οκ, τώρα μην ψάχνεις σχέση. Γουστάρω να με φέσει μέσα στο κολοχώρι. Σιδηρό καστρό ενόψει, σε λαϊκή διαβόλη. Μικρό μου πόνι, μάλλον μικρή μου πόρνη. Πιπίλα το καλά και θα δεις πως μεγαλώνει. Το μικρό το πουτανί που έλεγε και ο Σμόκι. Αλλάξαν εποχές, πούτσο θέλει και έτσι το έχει. Όλες κοπελιές, ξανθιές μα και μελάχρινες θέλουν πουτσα και ξύλο. Ναι, πουτσα και ξύλο. Τη
Βλέπουνε καυτές πουτάνες, μένουνε κουτές. Θέλουν πουτσα και ξύλο, ναι, πουτσα και ξύλο. Δεν πρέπει να σου πω εγώ μωρέ άντρα. Θα βγούμε έξω ένα βράδυ και με το πρώτο που θα βρεις μπροστά σου θα πας και θα πηδηχτείς. Εντάξει, αλλά να είσαι θερμή όμως, μην είσαι ξενέρωτη. Θερμότητα. Δηλαδή σε ξέρω εσένα, θα είναι καυτή, θερμοφόρα. Απλά επειδή δεν το ξέρεις, μην κομπλάρεις εκείνη τη στιγμή μαζευτεί. Θέλω να είσαι μεταλλημεραμένο το λάδι μου, ελπίδα. Παναγία μου! Αποκαλυφθήκα, δεν πιστεύω να έχετε κάνει παρκάλε μεταξύ σας. Μα είδα απλά να πηδήξω. Πανιστήρι. Μπορεί κάνεις και τέτοιες. Θέλω γυναίκες 5-5 για να μην βαρεθώ. Θέλω το κρου μου οπλισμένο όταν παρεκτραπώ. Θέλω αλήκη φούση το πακέρισμό να κρατώ. Να περπατώ και όπου βρεθώ να πιάνω μικροφωνό. Να έχω το πιο καλό φρούδι που παίζει μες στον νομό. Όταν ραπάρω τα μουνιά να μην βρει το καπνό. Να έχω χιλιάδες κοπέλιες να με φωνάζουν. Να εξαφανίσω κοιλώτες με μαγικά σαν το Γιούρι. Φύσα ρούφα ρούφα τραβαρμάκα κόκκινα μάτια. Πρίμα λούπα λούπα πάσα να μιξάρω κομμάτια. Να κάνω ραπές συνοδεία στο μέγαρο μουσικής. Με επιτυχία το τραγούδι πιο καλός χασικλής. Να πουλάω CDs και να τη βλέπω κακός. Καθώς καλός είσαι μαλάκας και μαλάκας νεκρός. Να κλωνοποιώ τους ράπερς έτσι για τη γραφή. Αφού μιμούνται που μιμούνται τη δικιά μου οδή. Ό,τι γουστάρεις θέλω, ό,τι φουμάρεις θέλω. Μες στη ζωή μου όλο θέλω, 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 θέλω. Ό,τι μ' αρέσει θέλω και ό,τι κάνω θέλω. Να είναι πάντα όπως το θέλω, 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 θέλω. Ό,τι γουστάρεις θέλω, ό,τι φουμάρεις θέλω. Μες στη ζωή μου όλο θέλω, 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 θέλω. Ό,τι μ' αρέσει θέλω και ό,τι κάνω θέλω. Να είναι πάντα όπως το θέλω, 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 θέλω. Πήρες πάνω απ' όλα έτσι να και κοκακόλα θέλω. Σε σκύλες γκόμενες να δώσω τη φωλά θέλω. Σιγάρα να μένα μα το πακέτο γεμάτο θέλω. Αλάνια και σπίτι όταν παίζει κάτι γραμμάτο. Θέλω καφέ όταν ανοίξω τα μάτια γιατί αλλιώς γενικά όλη μέρα θα είμαι νεκρός. Θέλω βενζίνη στο αμάξι που θα αδειάζει μόνο όταν πια δεν χρειάζεται να είμαι στον δρόμο. Αν τύχει και ξυπνήσουμε πάνω στο ίδιο κρεβάτι. Κοπελιά μη μου πεις τι είχε γίνει το βράδυ. Αν πάλι τύχει και στο πω εγώ σημαίνει τι. Ότι τη νύχτα που μας πέρασε ήσουν όντως καλή. Θέλω κομμάτια σε πετύχω να μην παρεξηγείς. Γιατί απλά κάτι τέτοια σκηνικά με ξενερώνουν. Θέλω κάποιος να βάλει άλλο στους MCs. Και αυτοί με τη σειρά τους πια να μάθουν να χώνουν. Ό,τι γουστάρεις θέλω, ό,τι φουμάρεις θέλω. Μες στη ζωή μου όλο θέλω, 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 θέλω. Ό,τι μ' αρέσει θέλω και ό,τι κάνω θέλω. Να είναι πάντα όπως το θέλω, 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 θέλω. Ό,τι γουστάρεις θέλω, ό,τι φουμάρεις θέλω. Μες στη ζωή μου όλο θέλω, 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 θέλω. Ό,τι μ' αρέσει θέλω και ό,τι κάνω θέλω. Να είναι πάντα όπως το θέλω, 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 θέλω. Το μέσα στην πόλη και να πιω παγωτό. Και να φαντάζομαι τα γκρουπίς να το κάνουν κι αυτό. Από τη νύχτα στη μέρα και από το ποτό στο ξενύχτη. Ονειρεύομαι σιγάκια και κατσόν από δίκτυ. Και μην το βλέπεις πονηρά αυτό που κάνω μωρό. Το δικό σου σιγάκι θα στο πάρω κι αυτό. Δεν είναι μία συλλογή, υπάρχει και ιστορία. Δώσε μου εσύ το μοβ και το ρόζι Μαρία. Είναι μεγάλη αλήθεια και μ' αρέσει πολύ. Να έχω στη συλλογή μου τις φίλες σου το δακί. Και δεν το θέμα τελειώνει, έχει κουράσει αυτό. Θα μου το δώσεις εσύ ή θα στο πάρω εγώ. Αν από τρίτσουλο καλό να γίνω εν μέρη. Στο ένα χέρι το τσιγάρο, στα άλλο το δακί απ' τη μέρη. Ό,τι γουστάρεις θέλω, ό,τι φουμάρεις θέλω. Μες στη ζωή μου όλο θέλω, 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 θέλω. Ό,τι μ' αρέσει θέλω και ό,τι κάνω θέλω. Να είναι πάντα όπως το θέλω, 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 θέλω. Ό,τι γουστάρεις θέλω, ό,τι φουμάρεις θέλω. Μες στη ζωή μου όλο θέλω, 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 θέλω. Ό,τι μ' αρέσει θέλω και ό,τι κάνω θέλω. Να είναι πάντα όπως το θέλω, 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 θέλω.
Γαμώ το μουνί που σας γλίστραγε και σας ξέρναγε, που τη στείνατε και σταματάγα το πιο πέρναγε. Πάω που γουστάρω και δίνω μου όπως θέλω, συντείνες όπως θέλουν αυτοί. Μουνί καπέλο. Έμαθα κλείνεις και κάνε ένα μπουρδέλο, άμα λάθει κλείς το σπίτι σου. Με καλύτερο μπουρδέλο δεν υπάρχει. Τις μπαγκιές σου, στη μαμά σου, στον παπά σου και στο γιο σου. Τέτοιο ύφος και τέτοιο του πέτωγες και στο χωριό σου. Δεν σε πληρώνω για να με γαμίσεις κιόλας. Αν τις κλείσεις μες στο κόλλο της κομμενάς σου της καριόλας. Και κάψτε τα κολλάδικα κι όσους μας στέλνουν άδικα, γαμίστε τους στη μάνα τους. Ομαδικά σπάστε τους στη μαγιά τους, να το βρουν και στα παιδιά τους. Πάρτε τους για τον τάφο τους, μέτρα αστυνομικά. Κάψτε τα κολλάδικα κι όσους μας στέλνουν άδικα, γαμίστε τους στη μάνα τους. Ομαδικά σπάστε τους στη μαγιά τους, να το βρουν και στα παιδιά τους. Πάρτε τους για τον τάφο τους, μέτρα αστυνομικά. Ένας φρουρός έδειξε μία χειρομοβίδα πρώτου λάμψης και ο δεύτερος πυροβόλησε 2 φορές στον αέρα και 1 φορά, όπως χαρακτηριστικά είπε, χαμηλά. Χτύπα τους όπως μας χτυπάνε στις πορείες. Βασάλισέ τους όπως κάνουνε στις ανακρίσεις. Κόψ' τους τα αρχίδια τους, πρέπει να το πληρώσουν. Όπως μας κόβουν και πληρώνουμε τις κλήσεις. Βρεις τους, υποβίβασέ τους, δες τους τα χέρια πίσω. Τόσα χρόνια μας γαμά, τώρα θα τους γαμίσω. Στείλ' στο κολοχώρι τους και στο μουνί της μάνας. Αυτά έχει να σας πει ο Μέγιστανας τους. Και κάψτε τα κολλάδικα κι όσους μας στέλνουν άδικα, γαμίστε τους στη μάνα τους. Ομαδικά σπάστε τους στη μαγιά τους, να το βρουν και στα παιδιά τους. Πάρτε τους για τον τάφο τους, μέτρα αστυνομικά. Κάψτε τα κολλάδικα κι όσους μας στέλνουν άδικα, γαμίστε τους στη μάνα τους. Ομαδικά σπάστε τους στη μαγιά τους, να το βρουν και στα παιδιά τους. Πάρτε τους για τον τάφο τους, μέτρα αστυνομικά. Τόσα χρόνια μας γαμάν, τώρα θα τους γαμίσω. Τόσα χρόνια μας γαμάν, ομαδικά. Τόσα χρόνια μας γαμάν, τώρα θα τους γαμίσω. Τόσα χρόνια μας γαμάν, μέτρα αστυνομικά. Τόσα χρόνια μας γαμάν, τώρα θα τους γαμίσω. Τόσα χρόνια μας γαμάν, ομαδικά. Τόσα χρόνια μας γαμάν, τώρα θα τους γαμίσω. Τόσα χρόνια μας γαμάν, μέτρα αστυνομικά. Και κάψτε τα κολλάδικα κι όσους μας στέλνουν άδικα, γαμίστε τους στη μάνα τους. Ομαδικά σπάστε τους στη μαγιά τους, να το βρουν και στα παιδιά τους. Πάρτε τους για τον τάφο τους, μέτρα αστυνομικά. Κάψτε τα κολλάδικα κι όσους μας στέλνουν άδικα, γαμίστε τους στη μάνα τους. Ομαδικά σπάστε τους στη μαγιά τους, να το βρουν και στα παιδιά τους. Πάρτε τους για τον τάφο τους, μέτρα αστυνομικά. Έλα ρε Γιάννη, δεν είναι σωστό ρε να κάνεις την πουτάνα ρε. Δεν στέκει ρε αγόρι μου. Έρχονται όλοι και μου λένε ακριβώς ό,τι κάνεις. Όλο το χωριό μιλάει για σένα ρε. Στα αρχίδια μου είναι το χωριό. Καταλαβαίνετε, εγώ διάλεξα. Εγώ θέλω να είμαι πουτάνα και να τα παίρνω. Το κατάλαβες, το κατάλαβες, το κατάλαβες. Στην αρχή θέλαν πόλεμο και τώρα μου ζητάνε ανακοχή. Έχω όμως μια καλύτερη ιδέα. Γιατί δεν κάνετε κάτι με τη ζωή σας? Αυτό να λέτε και να γράφετε όμοινο στο ένα, όμοινο στο άλλο. Έχεις κατά ιστορία εσείς. Ποιοι είστε όλοι εσείς, για ποιο hip-hop μιλάτε? Αρχίδια ποτέ βγάλατε και όλους τους γαμάτε. Ούτε κατά διάνοια στο μέτρο δεν πατάτε. Μέσα σε ένα χρόνο πες μου ποιος θα σας θυμάται. Ποιοι είστε όλοι εσείς, για ποιο hip-hop μιλάτε? Αρχίδια ποτέ βγάλατε και όλους τους γαμάτε. Ούτε κατά διάνοια στο μέτρο δεν πατάτε. Μέσα σε ένα χρόνο πες μου ποιος θα σας θυμάται. Και είναι η στιγμή που στο χαρτί σε σπάει απρόσμενα η πένα. Λόγια μη επιτιδευμένα, τόσα απλόχερα γραμμένα. Αντίτιμο κανένα, αφού επίθυμο από σένα. Βάση πρέπει σαν να δώσεις τις πιο κρίσιμες δηλώσεις.